Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μάθημα διατροφή και διαιτολογία. Μαθαίνω να τρώω σωστά και να σχεδιάζω σωστά τα γεύματά μου. Σε αυτό το μάθημα θα δούμε την πυραμίδα της διατροφής, όλες τις ομάδες τροφίμων, το ειδονικό πιάτο που θα μπορούμε να έχουμε καθημερινά, έτσι ώστε να τρεφόμαστε σωστά και να είμαστε υγιείς. Ξεκινάμε με την πρώτη ομάδα τροφίμων, η οποία είναι η ομάδα των γαλακτοκομικών. Οι ομάδες τροφίμων, ανάλογα με την περιεκτικότητά τους σε πρωτεΐνες, υδατάνθρακες και λίπος, χωρίζονται στις κατηγορίες που θα αναφέρουμε. Οι πρωτεΐνες, οι υδατάνθρακες και το λίπος αναφέρονται ως μακροθρεπτικά συστατικά και είναι απαραίτητα για τη διατροφή μας. Ακολουθεί η ομάδα τροφίμων 2 με τα φρούτα και τα λαχανικά. Στα φρούτα επιλέγουμε, όπως και στα λαχανικά, να έχουμε τροφές οι οποίες βρίσκονται στην ιδανικότερη εποχή τους. Για παράδειγμα, συστήνουμε σε όλα τα παιδιά να καταναλώνουν φρούτα εποχής και λαχανικά εποχής. Αμέσως επόμενη ομάδα τροφίμων είναι η ομάδα ψωμιού και δημητριακών. Όταν λέμε ψωμί, συναντάμε το λευκό ψωμί, το ψωμί ολικής αλέσεως, τα παξιμάδια, σε αυτή την οικογένεια ανήκουν ακόμα και τα δημητριακά πρωινού, που συνήθως συστήνουμε στα περισσότερα παιδιά να είναι με λιγότερη ζάχαρη, το μούσλι, η βρώμη, οι μπάρες δημητριακών. Ομάδα τροφίμων 4, η ομάδα κρέας, ψάρι και όσπρια. Και θα μου πεις τώρα, τα όσπρια γιατί ανήκουν σε αυτή την κατηγορία? Ο λόγος που τα όσπρια βρίσκονται στην κατηγορία 4 κρέας ψάρι είναι γιατί περιέχουν επίσης πάρα πολλές πρωτεΐνες. Οι πρωτεΐνες είναι φυτικής προέλευσης, δηλαδή προέρχονται από τα φυτά. Δεν είναι ζωικής προέλευσης. Μία ακόμη οικογένεια τροφίμων είναι η ομάδα 5 που περιέχει τα λίπη και τα έλαια. Σε αυτή την οικογένεια ανήκει το ελαιόλαδο, το οποίο συστήνεται καθημερινά επίσης στη διατροφή μας, μέσα στη σαλάτα και στο φαγητό μας, το σπορέλαιο και το ηλιόλαιο σε μικρότερες περιεκτικότητες, επιπλέον συναντάμε το βούτυρο και τις μαργαρίνες. Σημαντικό συστατικό της ομάδας αυτής είναι η τελευταία ομάδα που βρίσκεται και στην κορυφή της πυραμίδας για να καταναλώνεται σε μικρότερη ποσότητα, είναι τα γλυκά, τα ροφήματα. Γιατί τα γλυκά είναι μια ξεχωριστή κατηγορία η οποία βρίσκεται τόσο ψηλά στην πυραμίδα και σε τόσο μικρή ποσότητα? Τα γλυκά, τα ροφήματα όπως οι σοκολάτες και τα ποτά. Πάμε να δούμε την πυραμίδα της μεσογειακής διατροφής. Όπως παρατηρείτε, στον πάτο της διατροφικής αυτής πυραμίδας συναντάμε σε μεγαλύτερο βαθμό τους υδατάνθρακες. Είτε αυτοί είναι σύνθετοι, δηλαδή περιέχουν φυτικές ίνες, είτε είναι απλοί. Δεν περιέχουν δηλαδή υψηλές φυτικές ίνες. Όπως παρατηρείτε, εδώ συναντάμε τα δημητριακά προϊόντα. Τι παρατηρώ από αυτήν τη διατροφική πυραμίδα? Όλες οι τροφές που βρίσκονται στη βάση της πυραμίδας πρέπει να καταναλώνονται πιο συχνά. Και σε αυτή τη βάση είπαμε ότι έχουμε τους υδατάνθρακες, το ψωμί και τα δημητριακά, τα φρούτα και τα λαχανικά. Και σε μεγαλύτερες ποσότητες σε σχέση με τα υπόλοιπα που είδαμε παραπάνω. Δηλαδή το κρέας, το ψάρι, τα όσπρια και τους ξηρούς καρπούς. Τι άλλο παρατηρώ σε αυτή την πυραμίδα? Παρατηρώ ότι είναι πιο κοντά στο πρότυπο διατροφής των παππούδων μου. Τι σημαίνει αυτό? Έχει ελάχιστα επεξεργασμένα τρόφιμα. Τα γλυκά τα βλέπουμε στην κορυφή. Η γιαγιά μου έλεγε να μην πηγαίνω τόσο συχνά στο σούπερ μάρκετ να καταναλώνω επεξεργασμένα τρόφιμα και να αγαπάω περισσότερα τα τρόφιμα που βρίσκονται στη φύση και συνήθως στην εποχικότητά του. Πώς μπορώ να συνθέσω ένα γεύμα για να είμαι υγιής? Υγεία ίσον ποικιλία τροφίμων. Δηλαδή,
Για να είμαι υγιής, να τρέχω καθημερινά, να είμαι χαρούμενος, να κινούμαι χωρίς να πονάω πουθενά, θα πρέπει να έχω ποικιλία τροφίμων στη διατροφή μου. Και τι σημαίνει ποικιλία τροφίμων? Σημαίνει να μην τρώω συνέχεια την ίδια τροφή. Σημαίνει να φτιάχνω ένα πολύχρωμο πιάτο καθημερινά. Χρειάζομαι θρεπτικά συστατικά από όλες τις ομάδες τροφίμων. Δηλαδή, από τους υδατάνθρακες, τις πρωτεΐνες, τα λίπη και όλα τα φυσικά τρόφιμα. Θυμήσου, πού βρίσκω πρωτεΐνες? Οι πρωτεΐνες συναντώνται στο γάλα, τα γαλακτοκομικά και τα τυριά, στο κρέας, το ψάρι, το αυγό και τα όσπρια. Πού με βοηθούν οι πρωτεΐνες? Τι συνδυάζονται στο πιάτο μου οι πρωτεΐνες μαζί με τι άλλο? Κατά βάση με υδατάνθρακες. Οι υδατάνθρακες πού βρίσκω είπαμε? Στο ψωμί, το ρύζι, τα μακαρόνια, τα παξιμάδια, τις χυλοπίτες, τη βρώμη, τις πατάτες, τα κρυτσίνια και άλλα πολλά. Και τι άλλο χρειάζομαι καθημερινά στη διατροφή μου για να είμαι υγιής? Μα φυσικά σύνθετους. Πάμε να δούμε πώς μπορώ να φτιάξω το τέλειο πρωινό γεύμα, έτσι ώστε να πάρω θρεπτικά συστατικά από όλες τις ομάδες τροφίμων και να έχω πάρα πολλά ωραία χρώματα. Αν ξυπνήσω το πρωί και θέλω γάλα, καλό θα ήταν να μην πιω το γάλα μου σκέτο. Για ποιο λόγο? Γιατί ουσιαστικά θα πάρω από τη διατροφή μου μόνο πρωτεΐνη και λίγους υδατάνθρακες που έχει μέσα το γάλα. Πάμε να δούμε ένα ιδανικό θρεπτικό σνακ για το σχολείο. Πάλι με την ίδια λογική, για να φτιάξω ένα τέλειο σνακ, θα πρέπει το σνακ μου να έχει υδατάνθρακες, πρωτεΐνες, φρούτα ή λαχανικά. Άρα, θα διαλέξω ένα ψωμάκι, ένα ψωμί του τόστ, ιδανικά πολύσπορο ή μαύρο ψωμάκι πλούσιο σε φυτικές ίνες. Θα βάλω μέσα και για ένα πλούσιο γεύμα, τι θα μπορούσα να βάλω? Πάλι με την ίδια λογική, προσπαθώντας να πάρω όλες τις τροφές από όλες τις οικογένειες τροφίμων, θα βάλω μία πρωτεΐνη, έναν υδατάνθρακα και ένα φρούτο ή λαχανικό. Έστω ότι εγώ σήμερα το μεσημέρι θα ήθελα να φάω ένα ψάρι με λίγες πατάτες και μία σαλάτα. Τέλεια! Πάμε τώρα μαζί να φτιάξουμε το ιδανικό μας πιάτο. Όπως είπαμε, το πιάτο μας, αυτό το στρογγυλό που βλέπετε, σκεφτείτε ότι είναι το πιάτο σας, θα πρέπει να περιέχει στο πράσινο πλαίσιο φρούτα, λαχανικά, εποχής. Ας πούμε ότι αυτό θα είναι η σαλάτα μας. Σε αυτή τη σαλάτα θα προσθέσουμε και λίγα λίπη. Πώς θα φτιάξεις εσύ το δικό σου ιδανικό πιάτο? Σκέψου τι χρειάζεσαι. Χρειάζεσαι ποικιλία από όλες τις ομάδες τροφίμων, όπως είπαμε. Επίσης, πρέπει να τρως σε μεγαλύτερες ποσότητες ψωμί, δημητριακά, γάλα και γαλακτοκομικά, φρούτα και λαχανικά, τα οποία ανήκουν στη βάση της πυραμίδας. Αυτό ήταν το μάθημά μας για σήμερα. Θα ήθελα να πιστεύω ότι όλοι μπορούμε πλέον να φτιάξουμε το τέλειο πιάτο, το ιδανικό πιάτο για μας, με τρόφιμα που μας αρέσουν και αγαπάμε πολύ, αρκεί να συνδυάζονται και να περιέχουν όλες τις ομάδες τροφίμων, έτσι ώστε να είμαστε γεροί, υγιείς, χαρούμενοι, να μπορούμε να τρέχουμε